Στο πιατάκι σου αρετή, όχι βόλτες με το φαγητό. Μπράβο. Το τζάκι μας. Το γνωρίζεις? Σίγουρα. Το τζάκι μας. Το βρέτσι κοκακόλας αρετή και πέγα ντεκορασιόν, το έβαλες? Πήγαινε πάντο. Δεν είναι μακριά. Θα πάμε στο σπίτι με κόκκινα μαύρα και... Από το τζάκι θα πεις. Από το τζάκι, δεν πήραμε φωτιά από το τζάκι. Δεν υπάρχει διαφορά στο μέγεθος, όχι. Στην απόδοση έχει σίγουρα πολύ μεγάλη διαφορά. Στο μέγεθος όχι. Εντάξει, επειδή βγαίνει κάτω η ψανίδα λίγο έξω, ίσως φαίνεται ο όγκος του πιο μεγάλος. Όχι, εγώ εννοώ το κάτω. Η βάση κάτω. Η εστία. Και το μάρο όπως γίνεται. Η εστία που είναι μέσα στο γέλιο, εκείνο το σημείο, δηλαδή, φαίνεται πολύ μεγάλο. Α, εσάς είναι πιο μικρή? Όχι, Πιο μικρή. ίσως είναι... Το δικό σου είναι πιο μακρύ. Και μετά έσω θα το βγάλεις φωτογραφία και αλλιώς. Τελειωμένο. Θα κάνεις ένα κόπο ακόμα. Δίπλα είναι, εντάξει. Να εκδίνεις στον δρόμο πάνω. Λοιπόν, θα αφήσω εδώ τη σκάλα. Ναι, θα κάνω. Πώς θα ανακαλυφθώ? Ευχαριστώ για το κρασάκι, ήταν πολύ ωραίο. Και αυτό θα το κάνω που σου λέω, θα σε φέρω επίτηδες, θα το φέρω να μου πεις αν ναι ή αν είμαι για τα χαράς, βεβαίως. Βεβαίως. Το αμάξι θα... Α, Ντίνα, θα κατέβω εγώ κάτι, θα κατέβω εγώ. Πρέπει να σου δώσω το Δώσ' μου παιδί. Ναι, όταν σου λέω ότι δεν το είπα, γιατί ξέρω ότι θα τις χάσεις και μετά... Ένα γρήγορα. Τι θα κάνεις? Εντάξει. Δεν θέλω τίποτα. Δεν θα το συζητήσουμε. Λοιπόν, αν κάτι είναι τελικά, θα το βάλω. Να είναι παρασόν. Να σου αυτό η πέτρα με ενθουσίασε εκεί που την είδα στην έκθεση κάτω το μάρμαρο. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Και του είπα του Κώστα, του λέω αυτό, δεν κάτι κάνω, κατευθείαν τίποτε άλλο. Και εκείνη η τεχνοτροπία φυσικά που είχε αντίστοιχα. Ναι, ευχαριστώ μη Μανούλα. Πού το έχεις το κομματάρι στη γιαγιά? Το έδειξα εγώ. Α, το δείξες, πώς θα γίνει? Το λίγο θα είναι έτσι μπουρδουρίτσα, Όχι βρε, όχι. Εκεί είναι τριετία. Και να μην Όχι, ώρα το σκέφτομαι και τέλος. να πει μπουρδουρίτσα να πει τηλεόραση. Θα βάλουμε μια πλάκα, θα τη βάζεις μπροστά στην τηλεόραση. Θα κάνουμε ένα σάντουιτς με το μονοτικό από μέσα. Όσο γεμίζεις πολύ, θα το... Σιγά σιγά. Γυρακτώνεται υπερβολικά. Εξάλλου αυτό είναι, ο σκοπός οικονομία, δεν είναι ένα... Ακριβώς, θα βάλω... Δεν κάνει γελά ξύλο. Δεν έχει νόημα. Και δεν έχει ούτε μία ώρα που καίγει, αν καταλάβεις. Ούτε μία ώρα δεν έχει.